κάτι λιγότερο από 30 παιδιά. Το μικρότερο είναι ο Φάνης. Για σηκώ στο δοξάρι σου πάλι κι άλλη. Έχουμε κάνει πολλές συναυλίες. Αυτή όμως είναι η πρώτη στην οποία κυκλοφορούμε και ανακοινώνουμε το όνομά μας. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε κάποιο όνομα, ονομαζόμαστε Σπύρα Μινόρε. Σπύρα από το κύκλο, γιατί κάνουμε σε κύκλο μάθημα, πρόβα, και Μινόρε γιατί είμαστε όλοι μικροί. Λοιπόν, η προσπάθειά μας είναι πολύ δύσκολη. Παίζουμε χωρίς μαέστρο, χωρίς αρχηγό δηλαδή. Προσπαθούμε να είμαστε όλοι ίσοι μεταξύ ίσων, να έχουμε ίσες ελευθερίες, ίσες πρωτοβουλίες και να μάθουμε αυτό που θεωρούμε ότι είναι ο πυρήνας της μουσικής παιδείας, δηλαδή όχι το να παίζουμε και να ακουγόμαστε, αλλά το να ακούμε. Να μάθουμε να ακούμε. Να ακούμε τους άλλους, τις ανάγκες τους, τις επιθυμίες τους και να προσπαθούμε όλοι μαζί για ένα κοινό αποτέλεσμα. Το λογότυπο της ομάδας το βλέπετε στο πρόγραμμα, στην πρώτη σελίδα. Είναι η μουσική της Βρέμης, από το παραμύθι. Αυτό το λαϊκό παραμύθι που το αποτύπωσαν οι αδερφοί Γκριν και είναι ο γάιδαρος, ο σκύλος, η γάτα και ο πετεινός, οι οποίοι υποφέρουν ο καθένας στο δικό του αγρόκτημα, χωριστά, από τη βία και την καταπίεση των αφεντικών τους, και μετά αποφασίζουν να γίνουν μουσική και να πάνε στην πόλη της ελευθερίας, στην Βρέμη. Στην πορεία βρίσκουν ένα σπίτι αφημένο στα χέρια ληστών και ξαφνικά ενώ προσπαθούν να δουν τι γίνεται, από τις αγριοφωνάρες τους, θα τις δείτε, διώχνουν τους κλέφτες. Τέλος πάντων, είναι ένα παραμύθι για τη δύναμη της ομάδας. Αυτό. Ελπίζουμε να το χαρίσουμε. Και οι σολίστες, όλοι μαζί. Ενοχλείς τον πάρκινγκ του παππού. Έχει πάρκινγκ. Έχει, αλλά.